«Μη πας, περιμένουν έξω». Οι λέξεις βγήκαν από το στόμα της Έμιλι Κάρτερ πριν ο εγκεφαλός της προλάβει να τη σταματήσει. Ψιθυριστές τόσο κοντά στο αυτί του Ντόμινικ Ρωμάνο που μπορούσε να μυρίσει την ακριβή του κολόνια αναμεμειγμένη με καπνό πούρου. Το αφεντικό της μαφίας πάγωσε με το χέρι του στην πλάτη της καρέκλας του, τα σκούρα μάτια του στράφηκαν στο πρόσωπό της με μία ένταση που έκανε κάθε νεύρο στο σώμα της να ουρλιάζει κίνδυνο. Η Έμιλι δούλευε στο Tony's Diner στη Νέα Υόρκη για 3 χρόνια και είχε μάθει έναν χρυσό κανόνα πάνω από όλους τους άλλους. Ποτέ μην ανακατεύεσαι σε πράγματα που δεν ήταν δική της υπόθεση. Αλλά οι 2 άντρες έξω από το παράθυρο κοιτούσαν τα ρολόγια τους τα τελευταία 10 λεπτά και ο ένας από αυτούς έφτανε συνεχώς μέσα στο σακάκι του προς κάτι μεταλλικό. Και η Έμιλι ήξερε με βεβαιότητα μέχρι τα κόκαλά της ότι αν ο Ντόμινικ Ρωμάνο έβγαινε από αυτή την πόρτα αυτή τη στιγμή, δεν θα ξαναέβγαινε. Ο Ρωμάνο την μελέτησε για ό,τι φάνηκε σαν αιωνιότητα. Η σιαγώνα του σφιγμένη και η στάση του τέλεια ακίνητη, με έναν τρόπο που θύμιζε στην Έμιλι έναν λύκο που αποφάσιζε αν θα τρέξει ή θα επιτεθεί. Ήταν όμορφος με έναν επικίνδυνο τρόπο, πιθανώς στα μέσα των 30 του, με αιχμηρά ζυγωματικά και μία ουλή που διέτρεχε το αριστερό του φρύδι που έλεγε ιστορίες που η Έμιλι πιθανότατα δεν ήθελε να μάθει. Όλοι στο Νιούαρκ ήξεραν ποιος ήταν ο Ντόμινικ Ρωμάνο, το αφεντικό μεσαίου επίπεδου που έλεγχε την περιοχή του λιμανιού, και η Έμιλι τον είχε δει στο τραπέζι 7-2 φορές την εβδομάδα τους τελευταίους 6 μήνες. Το ντάινερ είχε ησυχάσει γύρω τους και μπορούσε να νιώσει τους άλλους πελάτες να προσποιούνται ότι δεν παρακολουθούν, ενώ τα φθορίζοντα φώτα βούιζαν από πάνω και το τζουκμποξ έπαιζε ένα παλιό τραγούδι του Σινάτρα που ξαφνικά φάνηκε πολύ δυνατό. Έξω, οι 2 άντρες άλλαζαν θέσεις κάτω από το φως του δρόμου και ο Μίχλι έμπαινε από το λιμάνι, μετατρέποντας τον δρόμο του Νιούαρκ σε κάτι από ταινία νουάρ. «Έλα μαζί μου», είπε ο Ρωμάνο ήρεμα, και η εντολή στη φωνή του έκανε σαφές ότι δεν ήταν έτοιμα. Τα χέρια της Έμιλι έτρεμαν καθώς τον ακολούθησε περνώντας από την κουζίνα, όπου ο Τόνι ξέστριζε την ψισταριά μέσα από έναν στενό διάδρομο που μύριζε γράσο και παλιά τσιγάρα και σε ένα μικρό γραφείο που δεν είχε προσέξει ποτέ πριν. Το δωμάτιο ήταν μόλις μεγαλύτερο από μία ντουλάπα με ένα γραφείο καλυμμένο με χαρτιά, ένα αρχαιοθήκη και μία μοναδική καρέκλα που έμοιαζε να έχει επιβιώσει από πόλεμο. Ο Ρωμάνο έκλεισε την πόρτα πίσω τους και το κλικ της κλειδαριάς έστειλε πάγο στις φλέβες της Έμιλι, γιατί συνειδητοποίησε ξαφνικά ότι είχε παγιδεύσει τον εαυτό της μόνη με ένα αφεντικό της μαφίας που μπορεί να ήταν εξίσου επικίνδυνο με αυτούς που περίμεναν έξω. «Μόλις έσωσες τη ζωή μου», είπε ο Ρωμάνο, ακουμπώντας το γραφείο με τα χέρια σταυρωμένα. «Οι περισσότεροι με λένε Ντόμ και πρέπει να ξέρω ακριβώς τι είδες». Η Έμιλι κατάπιε δύσκολα και ανάγκασε τον εαυτό της να συναντήσει τα μάτια του, ακόμα κι αν τα πάντα μέσα της ήθελαν να κοιτάξουν αλλού. «Υπάρχουν 2 άντρες έξω. Είναι εκεί σχεδόν 20 λεπτά. Απλώς στέκονται κάτω από το φως του δρόμου κοντά στη γωνία. Ο ένας από αυτούς κοιτάζει συνεχώς το τηλέφωνό του και ο άλλος έχει κάτι στο σακάκι του. Κάτι που αγγίζει συνεχώς σαν να βεβαιώνεται ότι είναι ακόμα εκεί». Σταμάτησε το μυαλό της να τρέχει μέσα από τις λεπτομέρειες που είχε παρατηρήσει ενώ ξαναγέμιζε φλιτζάνια καφέ και καθάριζε πιάτα. «Αλλά αυτό δεν με έκανε να σε προειδοποιήσω. Είναι το βαν». Τα φρύδια του Ρωμάνο σηκώθηκαν ελαφρώς. «Τι βαν?» «Υπάρχει ένα λευκό βαν παράδοσης που κάνει κύκλους σε αυτό το τετράγωνο τις τελευταίες 3 ημέρες». Η Έμιλι συνέχισε, η φωνή της αποκτώντας δύναμη καθώς συνειδητοποίησε ότι την άκουγε πραγματικά. «Έρχεται γύρω στις ώρες του δείπνου, περνάει αργά, μετά εξαφανίζεται για 1 ώρα πριν επιστρέψει. Απόψε είναι παρκαρισμένο 2 τετράγωνα πιο κάτω, αλλά το είδα νωρίτερα και ο ίδιος οδηγός είναι πάντα πίσω από το τιμόνι. Παρακολουθεί την είσοδο του ντάινερ σαν να περιμένει κάτι συγκεκριμένο». Έβαλε τα χέρια γύρω από τον εαυτό της, ξαφνικά κρύα παρά την αποπρικτική ζέστη του γραφείου. «Και έχω δει έναν από αυτούς τους άντρες έξω πριν. Ήρθε στο ντάινερ την περασμένη εβδομάδα και κάθισε στον πάγκο για 2 ώρες. Σχεδόν δεν άγγιξε το φαγητό του. Απλώς παρακολουθούσε όποιον έμπαινε και έβγαινε. Έδωσε ιδιαίτερη προσοχή όταν έφτασες.
Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά αρκετή για να συνθλίψει διαμάντια και η Έμιλι παρακολούθησε την έκφραση του Ρωμάνο να αλλάζει από περιέργεια σε κάτι πολύ πιο σκοτεινό. Σπρώχτηκε από το γραφείο και κινήθηκε προς το μικρό παράθυρο που έβλεπε στην πίσω αυλή. Τα δάχτυλά του να χτυπούν στο περβάζι του παραθύρου σε έναν ρυθμό που τέριαζε με τον καρδιακό παλμό της Έμιλι. Όταν γύρισε τελικά να την αντικρίσει, τα μάτια του είχαν έναν υπολογισμό που την έκανε να νιώθει σαν πιόνι σκακιού που μετακινείται σε μια σανίδα που δεν μπορούσε να δει. «Παρατηρείς πολλά για μία σερβιτόρα», είπε ο Ρωμάνο. Και υπήρχε κάτι στον τόνο του που δεν ήταν ακριβώς κοπλιμέντο, αλλά ούτε και προσβολή. «Παρατηρώ τα πάντα», απάντησε η Έμιλι, σηκώνοντας ελαφρώς το πηγούνι της. «Έτσι παραμένω ασφαλή σε μια γειτονιά σαν αυτή. Μαθαίνεις να βλέπεις τα μοτίβα, τα πράγματα που δεν ταιριάζουν, τους ανθρώπους που προσποιούνται ότι είναι κάτι που δεν είναι». Σταμάτησε, ζυγίζοντας προσεκτικά τα επόμενα λόγια της. «Έρχεσαι εδώ 2 φορές την εβδομάδα, πάντα μόνος. Πάντα κάθεσαι στο τραπέζι 7 με την πλάτη στον τοίχο και ποτέ δεν κοιτάς το μενού γιατί παραγγέλνεις το ίδιο πράγμα κάθε φορά. Δίνεις ακριβώς 20% φιλοδόρημα και είσαι πάντα ευγενικός με το προσωπικό, αλλά το σακάκι σου είναι αρκετά ακριβό για να θρέψει όλους σε αυτό το ντάινερ για 1 μήνα και κουβαλάς όπλο κάτω από τον αριστερό σου βραχίωνα». Το γέλιο του Ρωμάνο ήταν σύντομο και κοφτό, περισσότερο έκπληκτο παρά διασκεδαστικό. «Είσαι είτε πολύ γενναία, είτε πολύ ανόητη». «Ίσως και τα δύο», παραδέχτηκε η Έμιλι. Και για πρώτη φορά από τότε που μπήκε στο γραφείο, ένιωσε μία αχτίδα από κάτι που μπορεί να ήταν αυτοπεποίθηση. «Αλλά έχω δίκιο, σωστά. Αυτοί οι άντρες έξω δεν είναι απλώς τυχαία προβλήματα. Είναι εδώ για σένα συγκεκριμένα». Ο Ρωμάνος σιώπησε για μια μεγάλη στιγμή. Το βλέμμα του μακρινό, καθώς επεξεργαζόταν πληροφορίες που η Έμιλι δεν μπορούσε να δει. Τότε έβγαλε το τηλέφωνό του, έγραψε κάτι γρήγορα και την κοίταξε ξανά με μια έκφραση που ήταν σχεδόν αρπακτική. «Χρειάζομαι τη βοήθειά σου», είπε απλά. Και πριν πεις όχι, κατάλαβε ότι έχεις ήδη ανακατευτεί. Τη στιγμή που με προειδοποίησες, έγινες μέρος αυτής της κατάστασης, είτε σου αρέσει είτε όχι. Αυτοί οι άντρες εκεί έξω αναρωτιούνται τι είπες, τι ξέρεις και αν είσαι ένα πρόβλημα που πρέπει να αντιμετωπίσουν. Ο φόβος χτύπησε την Έμιλι σαν κύμα, αλλά από κάτω υπήρχε κάτι άλλο, κάτι που φαινόταν επικίνδυνα κοντά στον ενθουσιασμό. Είχε περάσει 3 χρόνια όντας αόρατη, σερβίροντας φαγητό σε ανθρώπους που μόλις και με τα βίας την κοιτούσαν. Ζώντας μια ζωή τόσο μικρή και προβλέψιμη που μερικές φορές αναρωτιόταν αν ήταν καν ζωντανή. Και τώρα αυτό το αφεντικό της μαφίας με τα επικίνδυνα μάτια και το ακριβό κοστούμι της προσέφερε μια ματιά σε έναν κόσμο που είχε δει μόνο σε ταινίες. Έναν κόσμο όπου οι παρατηρήσεις της είχαν πραγματικά σημασία και η ευφυΐα της εκτιμούνταν αντί να παραβλέπεται. «Τι θέλεις να κάνω?» ρώτησε η Έμιλι και άκουσε τον τρεμόπαιγμα στη δική της φωνή. Ο Ρωμάνο χαμογέλασε και ήταν το είδος του χαμόγελου που πιθανότατα έκανε τους εχθρούς του πολύ νευρικούς. «Θέλω να συνεχίσεις να παρακολουθείς, να συνεχίσεις να παρατηρείς. Νομίζω ότι κάποιος με παγιδεύει για κάτι και δεν μπορώ να καταλάβω ακόμα την οπτική γωνία. Αλλά εσύ βλέπεις πράγματα που άλλοι άνθρωποι χάνουν. Είσαι αόρατη για αυτούς. Απλώς μια άλλη σερβιτόρα σε ένα ντάινερ, αλλά είσαι στην πραγματικότητα ένας από τους πιο έξυπνους ανθρώπους σε αυτό το δωμάτιο». Έβγαλε μια επαγγελματική κάρτα και ένα στυλό. Έγραψε κάτι στην πίσω πλευρά και της την έδωσε. «Αυτός είναι ο αριθμός μου. Αν δεις οτιδήποτε ύποπτο, οτιδήποτε σχετίζεται με μένα ή αυτό το μέρος ή αυτούς τους άντρες έξω, με καλείς αμέσως. Μπορείς να το κάνεις αυτό?» Η Έμιλι πήρε την κάρτα και ένιωσε το βάρος της απόφασης να καθίσει πάνω της σαν παλτό από μόλιβδο. Θα έπρεπε να πει όχι. Θα έπρεπε να φύγει τώρα, να τελειώσει τη βάρδιά της, να πάει σπίτι στο μικροσκοπικό της διαμέρισμα και να προσποιηθεί ότι αυτή η συζήτηση δεν συνέβη ποτέ. Αλλά όταν κοίταξε το πρόσωπο του Ρωμάνο και είδε το γνήσιο σεβασμό στα μάτια του, κάτι μέσα της έκανε μια επιλογή που ο λογικός της νους πιθανότατα θα μετάνιωνε. «Μπορώ να το κάνω», ψιθύρισε.
Την επόμενη εβδομάδα, η Έμιλι έγινε κατάσκοπος στον δικό της χώρο εργασίας και ανακάλυψε ότι το να δίνει προσοχή στον κόσμο γύρω της ήταν πολύ διαφορετικό από το να κυνηγά ενεργά στοιχεία. Άρχισε να κουβαλά ένα μικρό σημειωματάριο στην τσέπη της ποδιάς της και έγραφε αριθμούς πινακίδων αυτοκινήτων που έμεναν πολύ έξω από το ντάινερ, περιγραφές πελατών που έμοιαζαν περισσότερο να παρακολουθούν παρά να τρώνε και μοτίβα στον καθημερινό ρυθμό του δρόμου που έμοιαζαν κάπως λάθος. Το λευκό βαν ερχόταν κάθε βράδυ στις 6:15 και 7:30. Πάντα ο ίδιος οδηγός, πάντα έκανε κύκλους στο τετράγωνο 2 φορές πριν εξαφανιστεί. Οι 2 άντρες από εκείνο το πρώτο βράδυ δεν επέστρεψαν ποτέ, αλλά η Έμιλι εντόπισε 3 διαφορετικά άτομα που κάθισαν μόνοι στον πάγκο και πέρασαν περισσότερο χρόνο κοιτάζοντας το συνηθισμένο τραπέζι του Ρωμάνο παρά το φαγητό τους. Ο Ρωμάνο ήρθε 4 φορές εκείνη την εβδομάδα αντί για τις συνηθισμένες 2. Και κάθε φορά έμενε λίγο περισσότερο. Έκανε μερικές ακόμη ερωτήσεις και άκουγε τις παρατηρήσεις της Έμιλι με μία ένταση που την έκανε να νιώθει σαν να έλυνε ένα παζλ που είχε πραγματικά σημασία. Την 5η βράδυ, αφού είχε τελειώσει η βιασύνη του δείπνου και ο Τόνι είχε πάει σπίτι νωρίς με πονοκέφαλο, ο Ρωμάνο ζήτησε από την Έμιλι να καθίσει μαζί του στο τραπέζι 7 και βρέθηκε να κοιτάζει φωτοτυπίες φορτωτικών και αποδείξεων αποθήκης που δεν σήμαιναν τίποτα στα άπειρα μάτια της. «Κάποιος μεταφέρει κλεμμένα αγαθά μέσω του λιμανιού», εξήγησε ο Ρωμάνο, δείχνοντας ημερομηνίες και κωδικούς τοποθεσίας που ήταν υπογραμμισμένοι με κίτρινο. «Το πρόβλημα είναι ότι αυτές οι φορτωτικές έχουν την υπογραφή μου, αλλά δεν υπέγραψα ποτέ αυτά τα έγγραφα. Κάποιος προσπαθεί να κάνει να φαίνεται ότι κλέβω από τον δικό μου οργανισμό και πουλάω τα εμπορεύματα σε αντίπαλα συνεργεία». Η Έμιλι μελέτησε τα χαρτιά και ένιωσε το μυαλό της να κλειδώνει μέσα από πιθανότητες σαν ένα λουκέτο που βρίσκει τον σωστό συνδυασμό. «Το βαν», είπε ξαφνικά. «Τι θα γινόταν αν το βαν δεν σε παρακολουθεί? Τι θα γινόταν αν μεταφέρει τα κλεμμένα αγαθά και χρησιμοποιούν αυτό το ντάινερ ως ορόσημο ή σημείο συνάντησης? Έρχεσαι εδώ τακτικά. Όλοι στη γειτονιά το ξέρουν. Έτσι, αν θέλουν να σε παγιδέψουν για την κλοπή, πρέπει να δημιουργήσουν ένα μοτίβο που σε συνδέει». 2 μέρες αργότερα, η Έμιλι βρέθηκε να στέκεται έξω από το δικηγορικό γραφείο του Βίκτορ Γκέινς ένα σαββατιάτικο απόγευμα, φορώντας ρούχα λίγο πιο κομψά από το συνηθισμένο της στυλ και κρατώντας έναν φάκελο που υποτίθεται ότι περιείχε έγγραφα για τα οποία ο Τόνι χρειαζόταν βοήθεια σχετικά με την μίσθωση του εστιατορίου. Η ιστορία ήταν αρκετά άχνη για να διαφανεί, αλλά η γραμματέας του Βίκτορ την έβαλε μέσα χωρίς ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Και η Έμιλι βρέθηκε να περπατά σε έναν χαλκοστρωμένο διάδρομο που μύριζε δέρμα και χρήμα. Το γραφείο του Βίκτορ ήταν ακριβώς όπως το περίμενε η Έμιλι. Σκούρο ξύλο, ακριβά έργα τέχνης, παράθυρα από το πάτωμα ως την οροφή με θέα το κέντρο της Νέας Υόρκης. Ο ίδιος ο δικηγόρος ήταν γύρω στα 50, με ασημένια μαλλιά και ένα κοστούμι που πιθανότατα κόστιζε περισσότερο από το αυτοκίνητο της Έμιλι, και την κοίταξε με το είδος της ευγενικής αδιαφορίας που οι πλούσιοι επιφύλασαν για τους εργαζόμενους στην εξυπηρέτηση. Η Έμιλι έπαιξε τέλεια το ρόλο της, μπερδεύοντας τα λόγια της, ζητώντας συγγνώμη για τη διακοπή, κάνοντας συγκεκριμένες ερωτήσεις για όρους μίσθωσης που δεν είχαν σημασία, και ενώ ο Βίκτορ εξηγούσε υπομονετικά πράγματα που δεν την αφορούσαν, τα μάτια της Έμιλι σάρωναν το δωμάτιο και βρήκαν αυτό που έψαχνε. Ένα μικρό ηχογραφικό που της είχε δώσει ο Ρωμάνο, τώρα προσεκτικά τοποθετημένο μέσα στο γλαστράκι κοντά στο γραφείο του Βίκτορ, ενώ εκείνοι προσποιούνταν ότι ισορροπούσε αφού της έπεσε η τσάντα. Ολόκληρη η επίσκεψη διήρκεσε 15 λεπτά και όταν η Έμιλι έφυγε από το κτίριο, τα χέρια της έτρεμαν τόσο πολύ που μόλις και με τα βίας κατάφερε να ξεκλειδώσει το αυτοκίνητό της. Αλλά το ηχογραφικό ήταν στη θέση του και ο Ρωμάνο της είχε υποσχεθεί ότι το μόνο που χρειαζόταν τώρα ήταν υπομονή και λίγη τύχη. Η τύχη ήρθε 3 μέρες αργότερα, όταν ο Βίκτορ κάλεσε μία συνάντηση με μέλη της αντίπαλης συμμορίας στο γραφείο του μετά τις ώρες εργασίας. Προφανώς αρκετά σίγουρος για το σχέδιό του, που δεν μπήκε στον κόπο να ελέγξει για παρακολούθηση. Η Έμιλι πέρασε εκείνο το βράδυ σερβίροντας τραπέζια στο εστιατόριο και πηδούσε κάθε φορά που το τηλέφωνο της βούιζε,
περιμένοντας τον Ρωμάνο να επιβεβαιώσει ότι η ηχογράφηση είχε συλλάβει κάτι χρήσιμο. Όταν τελικά τηλεφώνησε στις 11:30, η φωνή του ήταν σφιγμένη από ελεγχόμενη οργή. «Τον πιάσαμε», είπε απλά ο Ρωμάνο. Η φωνή του Βίκτορ ακούγεται καθαρά στην ηχογράφηση, δίνοντας οδηγίες στην συμμορία για το πώς να φυτέψουν τα αποδεικτικά στοιχεία και χρονομετρώντας την παγίδα ώστε να συμπέσει με μια μεγάλη αποστολή την επόμενη εβδομάδα. Αναφέρει ακόμη και ότι θα αναλάβει την περιοχή μου μόλις συλληφθώ και απομακρυνθώ από την οργάνωση. Είναι όλα όσα χρειαζόμαστε. Η Έμιλι έκλεισε τα μάτια της και ακούμπησε στον τοίχο του πίσω διαδρόμου του εστιατορίου. Η ανακούφιση την πλημμύρισε τόσο δυνατά που τα γόνατά της λύγησαν. «Τι συμβαίνει τώρα?» ρώτησε. «Τώρα θα διασφαλίσουμε ότι ο Βίκτορ και οι φίλοι του θα αντιμετωπίσουν τις συνέπειες», απάντησε ο Ρωμάνο. «Αλλά Έμιλι, πρέπει να μείνεις μακριά από το εστιατόριο αύριο το βράδυ. Μπορείς να το κάνεις αυτό?» «Ο Κόλιν είναι άρρωστος. Επισκέπτεται έναν φίλο. Πήγαινε οπουδήποτε εκτός από εδώ. Τα πράγματα θα γίνουν περίπλοκα και πρέπει να ξέρω ότι είσαι ασφαλής». Η Έμιλι ήθελε να διαφωνήσει, αλλά άκουσε κάτι στη φωνή του Ρωμάνο που την έκανε να καταλάβει ότι αυτό δεν ήταν διαπραγματεύσιμο. «Εντάξει», ψιθύρισε, «αλλά πρέπει να μου υποσχεθείς κάτι. Υποσχέσου μου ότι θα είσαι προσεκτική. Υποσχέσου μου ότι αυτό δεν θα μετατραπεί σε κάτι βίαιο». Υπήρξε μια μεγάλη παύση στην άλλη άκρη της γραμμής και όταν ο Ρωμάνο μίλησε τελικά, η φωνή του ήταν πιο απαλή από ό,τι την είχε ακούσει ποτέ. «Υπόσχομαι ότι θα κάνω ό,τι μπορώ για να το κρατήσω καθαρό. Μου έδωσες την ευκαιρία να το χειριστώ σωστά, Έμιλι. Αυτό αξίζει περισσότερο από ό,τι ξέρεις». Το επόμενο βράδυ, η Έμιλι καθόταν στο διαμέρισμά της με την τηλεόραση αναμένη, αλλά χωρίς να την παρακολουθεί πραγματικά. Το τηλέφωνό της σφιχτά στο χέρι της, καθώς περίμενε νέα που δεν ήρθαν ποτέ. Οι ώρες κυλούσαν σαν πληγωμένα ζώα και κάθε αυτοκίνητο που περνούσε έξω την έκανε να πηδάει, πεπισμένη ότι κάτι είχε πάει τρομερά στραβά. Και ο Ρωμάνο, ξαπλωμένο σε κάποιο σοκάκι, να ματώνει, ενώ ο Βίκτορ γιόρταζε τη νίκη του. Αλλά όταν τελικά χτύπησε το τηλέφωνό της στα μεσάνυχτα, η φωνή του Ρωμάνου ήταν ήρεμη και σχεδόν χαρούμενη. «Έγινε», είπε. «Ο Βίκτορ και 3 μέλη της αντίπαλης συμμορίας είναι υποκράτηση. Αποδείχθηκε ότι οι ομοσπονδιακοί παρακολουθούσαν τον Βίκτορ για μήνες σε μια άσχετη υπόθεση. Και όταν τους παρέδωσα την ηχογράφηση μαζί με αντίγραφα των πλαστών καταλόγων, κοιμήθηκαν γρήγορα. Ο Βίκτορ προσπάθησε να τρέξει, αλλά τον συνέλαβαν στο αεροδρόμιο με μια βαλίτσα γεμάτη μετρητά και ψεύτικα διαβατήρια. Η αντίπαλη συμμορία τραγουδάει σαν καναρίνια προσπαθώντας να κλείσει συμφωνίες και το όνομά μου είναι εντελώς καθαρό». Η Έμιλι ένιωσε δάκρυα να τσούζουν τα μάτια της και δεν ήταν καν σίγουρη αν ήταν από ανακούφιση ή εξάντληση ή κάτι εντελώς άλλο. «Τι θα γίνει με σένα?» ρώτησε. «Είσαι ασφαλής τώρα?» «Πιο ασφαλής από ότι ήμουν για μήνες», απάντησε ο Ρωμάνο. «Και αυτό είναι χάρη σε σένα. Η παρατηρητικότητά σου, το θάρρος σου, η προθυμία σου να βοηθήσεις κάποιον, είχες κάθε λόγο να αρνοήσεις. Μου έσωσες τη ζωή 2 φορές, Έμιλι. Μία όταν με προειδοποίησες στο εστιατόριο και ξανά όταν με βοήθησες να βρω την αλήθεια». «Απλώς παρατήρησα πράγματα», είπε ήσυχα η Έμιλι. «Οποιοσδήποτε θα μπορούσε να το κάνει». «Όχι», είπε σταθερά ο Ρωμάνο. «Όχι οποιοσδήποτε. Οι περισσότεροι άνθρωποι περνούν τη ζωή τους τυφλοί σε ό,τι συμβαίνει γύρω τους. Εσύ βλέπεις τον κόσμο καθαρά και δεν φοβάσαι να δράσεις με βάση αυτό που βλέπεις. Αυτό είναι σπάνιο. Αυτό είναι πολύτιμο. Αυτό είναι κάτι που δεν θα ξεχάσω». Μίλησαν για λίγα λεπτά ακόμη. Ο Ρωμάνο, εξηγώντας πώς η οργάνωση είχε καθαρίσει τα πράγματα μετά τη σύλληψη του Βίκτορ και πώς είχε προαχθεί σε μία θέση με περισσότερη εξουσία και λιγότερους εχθρούς. Την ευχαρίστησε ξανά, της είπε να πάρει μερικές μέρες άδεια από το εστιατόριο με πληρωμή και υποσχέθηκε ότι αν ποτέ χρειαζόταν κάτι, το μόνο που έπρεπε να κάνει ήταν να καλέσει. Όταν η Έμιλι τελικά έκλεισε το τηλέφωνο, κάθισε στο σκοτάδι του διαμερίσματός της και συνειδητοποίησε ότι η ζωή της
είχε αλλάξει με τρόπους που μόλις άρχιζε να καταλαβαίνει. 3 εβδομάδες αργότερα, η Έμιλι επέστρεψε στο εστιατόριο του Τόνι, σερβίροντας καφέ και παίρνοντας παραγγελίες σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Αλλά όλα έμοιαζαν διαφορετικά τώρα. Κινιόταν στις βάρδιες της με μία νέα αυτοπεποίθηση. Όχι πια αόρατη, αλλά ενήμερη για τη δική της δύναμη να παρατηρεί, να κατανοεί και να δρά. Ο Ρωμάνο εξακολουθούσε να έρχεται 2 φορές την εβδομάδα και καθόταν στο τραπέζι 7. Αλλά τώρα, όταν έφτανε, υπήρχε μία διακριτική υπόκλιση μεταξύ τους, μία αναγνώριση κοινών μυστικών και αμοιβαίου σεβασμού. Οι άλλοι άντρες της οργάνωσής του την αντιμετώπιζαν με μία προσεκτική ευγένεια που έφτανε στα όρια της υποταγής. Και ο Τόνι της είχε δώσει αύξηση χωρίς εξήγηση, απλώς ένα γνώριμο χαμόγελο και ένα σχόλιο για το πώς οι καλοί υπάλληλοι άξιζαν αναγνώριση. Η Έμιλι ποτέ δεν ρώτησε τον Ρωμάνο λεπτομέρειες για το τι συνέβη στον Βίκτορ ή στα μέλη της αντίπαλης συμμορίας που προσπάθησαν να τον παγιδεύσουν. Και εκείνος ποτέ δεν προσφέρθηκε να δώσει τις πληροφορίες. Κάποιες πόρτες αφού ανοίξουν, είναι καλύτερο να παραμείνουν μόνο ελαφρώς μισάνοιχτες. Αλλά αργά το βράδυ, όταν η Έμιλι ξάπλωνε στο κρεβάτι της κοιτάζοντας την οροφή, σκεφτόταν αυτούς τους 2 άντρες που περίμεναν έξω από το εστιατόριο και την επιλογή που έκανε να μιλήσει αντί να παραμείνει σιωπηλή. Σκεφτόταν τον φόβο και τον ενθουσιασμό και την παράξενη συγκίνηση του να την βλέπουν για αυτό που πραγματικά ήταν, αντί να την αγνοούν ως απλώς μια άλλη σερβιτόρα σε ένα λιπαρό εστιατόριο. Ο κόσμος ήταν μεγαλύτερος από ό,τι η Έμιλι είχε επιτρέψει στον εαυτό της να πιστέψει και ήταν γεμάτος μοτίβα και γρίφους και επικίνδυνους ανθρώπους που μερικές φορές χρειάζονταν βοήθεια από τις πιο απίθανες πηγές. Είχε μπει σε αυτόν τον κόσμο για μία στιγμή και μετά είχε βγει πάλι. Αλλά η εμπειρία την είχε αλλάξει με τρόπους που ακόμη ανακάλυπτε. Ήταν πιο γενναία τώρα, πιο οξία, πιο ενήμερη για τη δύναμη που προερχόταν από το να δίνει προσοχή και να εμπιστεύεται τα ένστικτά της. Ένα βράδυ Πέμπτης, 2 μήνες μετά την πρώτη προειδοποίηση, η Έμιλι σκούπιζε τραπέζια όταν μια νεαρή γυναίκα όρμησε στο εστιατόριο φανερά πανικόβλητη. Τα μάτια της σάρωναν το δωμάτιο σαν να έψαχνε κάποιον. Η Έμιλι παρακολούθησε τη γυναίκα για μία στιγμή και παρατήρησε τα τρεμάμενα χέρια, τις ματιές προς την πόρτα, τον τρόπο που έλεγχε το τηλέφωνό της με αυξανόμενη απελπισία. Κάτι πήγαινε στραβά και η Έμιλι ένιωσε εκείνη την οικία έλξη, εκείνο το ένστικτο που είχε σώσει τη ζωή του Ρωμάνο και είχε αλλάξει τη δική της. «Είσαι καλά?» ρώτησε ήσυχα η Έμιλι πλησιάζοντας το τραπέζι της γυναίκας. Η γυναίκα σήκωσε το βλέμμα της με δάκρυα στα μάτια και η Έμιλι είδε την αρχή μιας νέας ιστορίας. Μια άλλη ευκαιρία να χρησιμοποιήσει το χάρισμα της παρατηρητικότητάς της για να κάνει τη διαφορά. Σκέφτηκε το Ρωμάνο να κάθεται στο τραπέζι 7 με την πλάτη στον τοίχο, την προδοσία του Βίκτορ και το λευκό βαν να κάνει κύκλους γύρω από το τετράγωνο. Όλες τις αόρατες κλωστές που συνέδεαν τους ανθρώπους με τρόπους που ποτέ δεν περίμεναν. Και συνειδητοποίησε ότι η ζωή της στο εστιατόριο του Τόνι δεν θα ήταν ποτέ ξανά μικρή ή προβλέψιμη, επειδή είχε μάθει το πιο σημαντικό μάθημα απ' όλα. Μερικές φορές, οι πιο συνηθισμένοι άνθρωποι στα πιο συνηθισμένα μέρη έχουν τη δύναμη να αλλάξουν τα πάντα αν είναι αρκετά γενναίοι να δράσουν όταν έχει σημασία. Η Έμιλι έβγαλε το μπλοκ παραγγελιών της και κάθισε απέναντι από την τρομαγμένη γυναίκα, έτοιμη να ακούσει, να παρατηρήσει και να βοηθήσει όσο μπορούσε, γιατί αυτό ήταν πλέον. Όχι απλώς μια σερβιτόρα που σέρβιρε καφέ και καθάριζε πιάτα, αλλά κάποια που έβλεπε την αλήθεια πίσω από την επιφάνεια και δεν φοβόταν να γύρει κοντά και να ψιθυρίσει τις λέξεις που θα μπορούσαν να σώσουν μια ζωή. «Πες μου τι συμβαίνει», είπε απαλά η Έμιλι, «και μην ανησυχείς. Ό,τι κι αν είναι, θα το βρούμε μαζί». Η γυναίκα πήρε μια τρεμάμενη ανάσα και άρχισε να μιλάει. Και η Έμιλι άκουγε με την ίδια έντονη συγκέντρωση που είχε δώσει στο Ρωμάνο εκείνο το πρώτο βράδυ, γνωρίζοντας ότι μερικές φορές οι μικρότερες πράξεις δημιουργούσαν τα μεγαλύτερα κύματα και ότι η ήσυχη ζωή της στο Νιούαρκ
είχε γίνει κάτι πολύ πιο ουσιαστικό από ό,τι θα μπορούσε ποτέ να φανταστεί. Το εστιατόριο συνέχιζε τον συνηθισμένο του ρυθμό γύρω τους. Πελάτες έτρωγαν και γελούσαν και ζούσαν τις ζωές τους εντελώς ανυποψίαστοι ότι σε μια γωνιακή κάμπ